Και τα κατάφερες σε έναν βαθμό. Θα τα πούμε όλα αυτά μετά το βίντεο. Η σημαία ανεβαίνει ψηλά και όλοι οι Έλληνες νιώθουν υπερηφάνεια για τον παραολυμπιονίκη μας Δημήτρη Μπακοχρήστο. Και τον Δημήτρη που χάρισε στην Ελλάδα μετάλλιο στους παραολυμπιακούς αγώνες του Ρίου, αφού βγήκε τρίτος στα 54 κιλά της άρσης βαρών σε πάγκο, σηκώνοντας 162 κιλά. Γεννημένος το 1983, ο Δημήτρης μεγάλωσε στο μοναστηράκι Ετωλοακαρνανίας με τους γονείς και τα αδέλφια του. Το ύψος του στα 14 του χρόνια δεν ξεπερνούσε το 1,30 και αποφάσισε να κάνει επέμβαση επιμήκυνσης οστών, μια επέμβαση που είχε χρονοβόρα και επώδυνη αποκατάσταση. Ωστόσο κατάφερε και πήρε ακόμα 14 πόντους. Όμως ευτυχώς για τον ίδιο δεν βίωσε το ρατσισμό λόγω ύψους, αφού μεγάλωσε σε ένα αρκετά καλά προστατευμένο περιβάλλον με αγάπη. Μέχρι και σήμερα εργάζεται στην οικογενειακή επιχείρηση, στο τυροκομείο που διατηρούν οι γονείς του. Από μικρός του άρεσε ο αθλητισμός. Ξεκίνησε τυχαία όταν συνάντησε στη Λευκάδα το σημερινό προπονητή του, ο οποίος τον παρότρινε να ασχοληθεί με την άρση βαρών σε πάγκο. Δέχτηκε την πρόταση και από το 2010 άρχισε να κάνει προπονήσεις. Οι επιτυχίες άρχισαν να έρχονται νωρίς. Πρωταθλήματα Ελλάδας, κάτοχος πανελληνίου ρεκόρ ανδρών στην κατηγορία του, πρώτος σε ευρωπαϊκούς αγώνες. Όσο για τα προσωπικά του, ο ίδιος δηλώνει πως έχει αδυναμία στις ξανθιές και τους τελευταίους μήνες διατηρεί δεσμό με μια όμορφη κοπέλα. Ο Δημήτρης Μπακοχρήστος, παρόλα τα προβλήματα, πάλεψε και παλεύει καθημερινά, αποδεικνύοντας πως μπορεί εμφανισιακά να είναι μικρός όμως, όμως είναι γίγαντας στην ψυχή. Δημήτρη, θέλω να σε ξεκινήσω από αυτό το κομμάτι της επιμήκυνσης, γιατί αυτό ξέρω ότι πια συμβαίνει και σε άλλα παιδιά που λένε ότι λόγω μιας κατάστασης δεν θα παραμείνουν νάνοι στον νανισμό δηλαδή, αλλά το ύψος τους θα είναι κοντί, οπότε μπαίνουν στη διαδικασία της επιμήκυνσης. Εσύ μπήκες σε ποια ηλικία? Εγώ μπήκα στα 13. Βασικά ξεκίνησα, δεν το έκανα μόνο επειδή ήταν το ανάστημα κοντό. Το έκανα με διαδικασία γιατί η γεννητά τους υπήρχε ένα στραβισμό στα πόδια. Και μετά μεταξύ που έπρεπε να ισχυώσουν. Ναι, στραβά τα και τα πόδια. Ναι. Και έπρεπε να κάπως να ισχύωξε, να μην υπάρχει θέμα όσον αφορά το περπάτημα. Μ' αρέσει πως τα λες, γι' αυτό γελά. Και εκεί ξαφνικά, καθώς ισχύωνε, μετά μου λέει ο γιατρός, θα το κάνουμε για να πάρεις κάποιους πόντους. Και στην πορεία μου λέει, υπολογίζω να πάρεις γύρω στους 10 με 11 το πολύ πόντους. Αλλά δεν ξέρω πόσο ότι ήσουν, το σώμα. Πόσο ύψος είχες τότε? Πριν να είχα ένα 20, ένα 30. Το μάξιμο που έπιασα. Τώρα είμαι 1,45. Τώρα είσαι 1,45, ναι. Έγινε πολύ ψηλό. Εντάξει, μετά βασικά εκεί που είπε ότι θα πάρω από τους 10 μέχρι 11 πόντους, πήρα 14. Το ξεπέρασες? Ναι, το ξεπέρασα. Έφυγα λίγο από τα όρια. Τώρα δεν ξέρω, λόγω ήμουνα και σκληρός. Το γιατρό τον άφηνε να κάνει αυτό που θέλει. Και οπότε δεν τον εμπόδιζε καν και έβλεπε ότι το σώμα μου τραβάει κι άλλο. Οπότε εντάξει, εκεί πήρε μετά. Αυτή η διαδικασία της επιμήκυνσης, πώς γίνεται, δηλαδή, πώς μπαίνεις σε ένα χειρουργείο κανονικά? Να μπαίνεις σε ένα χειρουργείο που διαρκεί 4 ώρες, 5. Παναγία. Βάζεις κάποια σίδερα στα πόδια, κάποιες λάμες εξωτερικές και εσωτερικές, καθώς μετά σου σπάει το κόκαλο στη μέση και για ένα διάστημα 2 μηνών, 3, έχεις κάποιες βίδες, οι οποίες βιδώνεις ανά 8 ώρες. Εσύ το έκανα μόνος μου. Βίδωνες ανά 8 ώρες μόνος σου? Μετά από 2-3 μήνες περίπου, δεν τα θυμάμαι καλά, σταματάς τη διαδικασία μέχρι να σφίξεις το κόκαλο και μετά από 3-4 μήνες τα βγάζεις. Σε πόσο διάστημα πήρες τους 14 πόντους? Μέσα σε 3-4 μήνες. Α, όταν μπαίνεις δηλαδή σε αυτή τη διαδικασία, το αποτέλεσμα είναι γρήγορο, δεν είναι ότι περιμένει. Εντάξει, μπορεί και να είναι και γρήγορο, έχει τύχει σε παιδιά να είναι και πιο αργό. Είναι αναλόγως το σώμα, πιστεύω. Αλλά θα διαρκεί περίπου 4 μήνες σίγουρα. Να σε ρωτήσω κάτι. Αυτή η έλλειψη που είχες, που κατάλαβαν σε πολύ νεαρή ηλικία ότι δεν θα είχες το ύψος που
Αυτό αναλογή... φαίνεται από την μέρα που βγαίνει, κάνει εξετάσεις, ότι βγαίνει μια χονδροπλασία. Μέχρι ένα σημείο της ηλικίας σταματάει το ύψος. Μισό λεπτάκι. Εσύ πότε το έμαθες αυτό, η μαμά σου πότε το έμαθε? Με το που γεννήθηκα. Με το που γεννήθηκες, ναι. Ήξερε. Μετά από λίγους μήνες. Λίγους μήνες μετά, όχι ένα γιατροί, νέο γέννητο μωρό. Ναι, παρακολουθώντας οι γιατροί βγάλανε και. Είναι αυτό που λέμε, Ευγενία μου, εμείς που έχουμε έτσι νεαρότερα παιδιά και το θυμόμαστε, είναι όταν έρχεται ο γιατρός και μετράει πόσο το παιδί ψηλώνει ανά εβδομάδα, να μην. Ωραία. Μαθαίνεις λοιπόν αυτό. Εκεί στην εφηβεία πέφτεις ψυχολογικά, γιατί σε σχέση με τα άλλα παιδιά είσαι διαφορετικός ή τους γράφεις? Όχι, δεν με επηρέασε ιδιαίτερα. Ναι. Ούτε καν το σκεφτόμουν. Δηλαδή, ό,τι έκανα και τα άλλα τα παιδιά, χωρίς με αυτή την ιδιαιτερότητα, το ίδιο έκανα και εγώ. Ίσως και το περιβάλλον ήταν καλό εκεί που ζω. Γιαννιτσά. Ίσως και εγώ δεν επέτρεψα. Βόνιτσα. Βόνιτσα. Μοναστηράκι Τολοκαρνανίας. Μοναστηράκι Τολοκαρνανίας. Βόνιτσα. Τα φιλιά μας. Για πες. Οπότε δεν με επηρέασε σε τίποτα. Τα πάντα έκανα. Τα πάντα πάντα. Ναι. Από μικρός δηλαδή έλεγες, ό,τι κάνει ο συμμαθητής μου θα το κάνω κι εγώ. Την έπεσε στην ξανθιά, γιατί το κρατάω το ξανθιά που είπες ότι σ' αρέσουνε. Την έπεσε στην ξανθιά συμμαθήτρια κι εγώ από πίσω. Ναι. Όχι στην ίδια, στην άλλη ξανθιά. Τύχαινε να είμαι και πιο θαραλέος κιόλας. Ναι. Δεν κολλούσες πουθενά. Όχι, όχι. Τίποτα. Έκανα αυτό που, ό,τι ήθελα, το ό,τι έβαζε στο μυαλό μου, το έκανα. Η μάνα σου τι σου λέγε, δηλαδή? Γιατί συνήθως οι γονείς μας είναι αυτοί που μας μεταφέρουν. Ο γονείς παίζει σημαντικότερο ρόλο γενικά, εντάξει. Είχα μια σε καλό περιβάλλον που βασικά παίζει ρόλο της οικογένειας που είμαι. Αλλά δεν είχα μη αυτό, μη το ένα, μη το άλλο, ξέρεις. Είδατε αυτό που λέμε, παιδιά. Άμα η μάνα και ο πατέρας δείχνουν την αγάπη, το βλέπει το παιδί. Αυτό που είπε και ο πατέρας Ανδρέας Κονάνος την Παρασκευή στη δική μας εκπομπή. Και πώς μπαίνεις ουσιαστικά και στον αθλητισμό, γιατί εσύ δεν είναι που δεν σε νοιάζει τίποτα, δεν είναι που οι άλλοι γύρω σου τους ισοπεδώνεις με τον τρόπο σου, δηλαδή βουρ για ζωή, στη ζωή. Ξαφνικά ασχολείσαι και με ένα άθλημα, δηλαδή εγώ μόνο που το είδα που σήκωνες αυτά τα κιλά, με έπιασε πανικός, εδώ. Πώς? Αυτό έγινε εντελώς στοιχεία. Βασικά από μικρός, εντάξει... Ήμουνα συνέχεια. Με το σχολείο δεν τα πήγαινα και καλά. Δεν ήμουνα το διαβάσματος, αλλά ήμουνα μόνιμα με μια μπάλα στα χέρια. Ναι. Αλλά μετά τις επεμβάσεις, σταμάτησε λίγο το αγαπημένο μας άθλημα, τέλος πάντων. Και εντελώς τυχαία, στην περιοχή μου βρίσκεται ο προπονητής που είναι στο σύλλογο που είμαι εγώ τώρα αυτή τη στιγμή, στον Ιαννίνο Τριφίλης. Και βρισκόμαστε στην περιοχή μου κάτω, εκεί στη Βόνιτσα. Και αυτός κατέβηκε να φτιάξει σύλλογο. Έχει δύο συλλόγους, τον Αρτεμελών και τον Αμαία. Μάλιστα. Και εντελώς τυχαία βρισκόμαστε εκεί σε ένα καφέ εκεί πέρα. Εσένα σε είχα να πήγαινες για καφέ στο Αρτιμελόν, αλλά πήγες στο Αμαία. Τέλος πάντων, για πες. Και λόγω ιδιαιτερότητας εμφάνισης που έχουμε και ξεχωρίζουμε, αυτός με κοίταγε. Εγώ τον είχα καταλάβει βέβαια ότι με κοιτάει, ξέρεις, γιατί όπως σου βλέπω. Και... Με τυράς που σε τυρώ. Ναι, ακριβώς κάπως έτσι. Με πήγε από εδώ, με πήγε από εκεί, πήγαινε από εδώ. Φεύγοντας εγώ, πήγε από εκεί αυτός, πήγε από την άλλη. Άντε, λέω, θα πλησιαστούμε τώρα, δεν γίνεται κάτι θέλει αυτός. Πήγε και με πλησίαζε, μου λέει, ξέρεις, ασχολείσαι με κάτι, το πήγε λίγο επιφυλακτικά. Γιατί υπάρχουν και παιδιά. Είμαστε επιφυλακτικοί άνθρωποι, ναι. Πώς θα σας μιλήσουμε, γι' αυτό και εγώ από την αρχή είδες, που ήθελα να βάλουμε μαζί τα όρια. Εντάξει, είναι και κάποια παιδιά που ίσως δεν το παίρνουν και καλά. Και αυτό κακό βέβαια, δεν είναι καλό. Σιγά, τι έγινε. Γι' αυτό και το είπα. Άλλο τι θες, λες εσύ και πώς το λες εσύ. Ναι. Και άλλο πώς είναι το σωστό. Εκεί για μου λέει να ασχολήσει με τον αθλητισμό, του λέω όχι. Λέει είμαι αυτός, κάνω αυτό, έχω αυτό το σύλλογο. Έχω κάποια παιδιά, τον Αμαία, που μπορεί να το βάλουμε σε άρση παρών, σε πάγκο, σε κολύμβηση, σε τέτοια αθλήματα παραολυμπιακά. Ναι, κανονίζουμε ένα ραντεβού, πάω Γιάννα, μιλάμε. Εγώ δεν είχα πιάσει καθόλου, δεν είχα πάει σε γυμναστήριο. Παίρνω την μπάρα, ξέρεις, εκεί πέρα δοκιμάζω. Εντάξει, λέω, ξεκινάω από τώρα. Κατευθείαν δελτίο. Και άρχισες μέρα... τα κιλά. Ναι. Με πόσα ξεκίνησες? Εντάξει, ξεκινάς με λίγα. Πόσα, δηλαδή, 5 κιλά. Ξεκίνησα, η μπάρα και μόνο είναι 20 κιλά. Ναι, 20 και 5-5. Ναι. Και την μπάρα σου δώσε. 50. Στην αρχή με την μπάρα, 50. Στην αρχή με την μπάρα 20 έκανα. Να μάθω λίγο τεχνική. Ναι, ναι, εννοείται. Μετά πήγα. Για 40, να μην σε πνίξει λαιμό. Τέλη του 9 γνωριστήκαμε.
Το 10 ξεκινάω κανονικό πρόγραμμα και τον Απρίλιο το 10 έκανα πανελλήνιο και έκανα 90 κιλά. Και φτάνεις τώρα και σηκώνεις 162. 162 ήταν τώρα στην Ολυμπιάδα γιατί ήμουν τραυματισμένος. 162, μισό λεπτάκι. Μα πήρες χάλκινο στο Ρίο. Ναι. Θα μπορούσα να κάνω και περισσότερα, αλλά λόγω τραυματισμού δεν έκανα. Πάρεις χρυσό. Το χρυσό πόσο ήταν, Είναι λίγο μακριά, αλλά εντάξει. Θα το παλεύουμε. Είναι γύρω στα 200. Α, είναι. Είναι λίγο, ναι. Δεν σε φοβάμαι. Ο δεύτερος ήταν κοντά, 170. Αλλά αυτή τη στιγμή έχω ευρωπαϊκό ρεκόρ 181 κιλά. Έχεις πάει 181, ναι. Αθεόφοβε. Τι θες να ρωτήσεις, βρε Δημήτρη, που τον κοιτάς τόση ώρα απέναντι. Από πού αντλείται δύναμη. Γιατί και εσύ μου θυμίζεις λίγο τον προπονητή του που τον κοιτούσε, κάπου θα συναντηθείτε. Από πού βγαίνει αυτή η δύναμη. Σωματική, ψυχική, δεν ξέρω, στο μυαλό είναι όλα. Τι έχεις στο μυαλό σου την ώρα αυτή που σηκώνεις τα βάρη. Τίποτα, δεν σκέφτομαι. Το μόνο που σκέφτομαι και την ώρα είναι πώς θα σηκώσω τα κιλά. Ενώ μου βλέπεις μια γυναίκα, τι σκέφτεσαι. Εντάξει, εκείνη την ώρα μπορώ να κάνω και κάτι επιπλέον. Θα μου δώσει λίγο δύναμη. Είσαι θεός. Παιδιά, είναι από τους καλεσμένους. Εγώ το είχα άγχος και το ξέρει, γιατί είστε πολύ ιδιαίτερα πρόσωπα και θέλω η συμπεριφορά μου να είναι άψογη απέναντι. Ο τρόπος όμως που έχει έρθει και κάθεται απέναντί μου και είναι σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Εσύ μου έχεις δώσει, γι' αυτό το λέω, εσύ μου μεταδίδεις αυτή τη δύναμη. Γι' αυτό λέμε πόσο σημαντικό και είναι η οικογένεια να μεταδίδει αυτή τη δύναμη στα παιδιά της. Ναι. Γιατί το παιδί αντιλαμβάνει. Είδες εσύ που είδες από τον προπονητή πως σε κοιτούσε. Κάτι θέλει από σένα. Σκέψου εγώ να ερχόμουν και να σε κοίταζα λίγο έτσι, λίγο γιουβέτσι, πώς να σε ρωτήσω, πώς να σε κάνω. Ίδια διαχείριση είναι. Ίδια θα ήταν, εννοείται. Για πες, Ευγενία μου. Ήθελα να πω από τη συζήτηση που είχαμε και πριν βγούμε στον αέρα, ότι έχει αποδεχτεί πρώτα ο ίδιος τον εαυτό του έτσι όπως είναι. Γι' αυτό και δεν επέτρεψε ποτέ ούτε σαν παιδί σε κάποιον. Έτσι δεν είναι, Δημήτρη? Ναι, ναι. Ότι δεν επέτρεψα σε κανέναν. Ναι. Άλλωστε και ούτε υπήρξε πρόβλημα ποτέ που άκουγα πολλούς ότι είχαν θέμα και τέτοια με το bullying και με ρατσισμούς. Αυτά ούτε καν τα ξέρω. Γιατί δεν το έχω περάσει. Γιατί ό,τι κάνανε φίλοι μου, όλοι ήμασταν μια ομάδα γενικά. Δεν περνάγαμε καλά, δεν υπήρξε πρόβλημα, εμπόδιο σε τίποτα. Άρα ήταν στιγμές που έκανα και πλέον πράγματα. Ρούλα, τι θες να ρωτήσεις? Δεν υπήρξε.